τον Σάιμον Χιλ στη διοργάνωση, τον Άντι Ιωαννίδη στα σκηνικά, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Χρήστο, τον Καβαλιώτη Χρήστο, από την εταιρεία που διοργάνωσε εδώ τη συναυλία. Έχει κάνει πολλές συναυλίες σε ολόκληρη την Ελλάδα, αλλά πρώτη φορά διοργανώνει συναυλία εδώ στην πόλη του. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει κι άλλο. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης το Σύριο Σαββαίδη που άνοιξε τη συναυλία. Από την καρδιά μου ευχαριστώ. Τη μαμά μου. Και τη μαμά μου. Θα της το πω. Θα την πάω τηλέφωνο αύριο. Θα της πω ένας κύριος. Μου υπενθύμησε να σε ευχαριστήσω. Συγγνώμη μαμά. Το είχα ξεχάσει. Είναι παράξενες αυτές οι συναυλίες. Έφτιαξα και το πρόγραμμα έτσι ώστε να μην έχει, χωρίς να χρησιμοποιώ δηλαδή τα κολπάκια του επαγγέλματος, χωρίς να δημιουργώ κλιμακώσεις ας πούμε και εντυπωσιασμούς και αυτά, είπαμε να φτιάξουμε ένα σεμνό υπερθέαμα. Με ανάσες μέσα, με τραγούδια άγνωστα, με πιο ήσυχα, με κουρδίσματα, με ιστορίες, με απρόπτα. Έτσι λοιπόν να μην αφαιθούμε, να μην παρασυρθούμε από τα κλίσε, να τα πετάξουμε έξω από αυτή την υπόθεση. Ας έχουμε μια αληθινή σχέση μεταξύ μας. Δεν είναι κακό. Δηλαδή θέλουμε με λίγα λόγια να πω να αποφύγουμε αυτή την κοροϊδία που εγώ κάνω ότι φεύγω και εσείς κάνετε ότι με εκλιπαρείτε να επιστρέψω. Αυτό. Εντάξει, δηλαδή κανονικά με το επόμενο τραγούδι τελειώνει η συναυλία. Εντάξει, θα πω μερικά τραγούδια ακόμα. Όποιος θέλει παρόλα αυτά μπορεί να αποχωρεί. Θα το κάνουμε έτσι χαλαρά ρε παιδί μου, ανθρώπινα. Παραλία που είπαμε. Εντάξει, αλλά όταν θα φύγω θα έχει τελειώσει πράγματι. Εντάξει. Κόκκινα χείλη! Ξύπνησα μες στον ύπνο κι άκουσα δυο φωνές. Η μια μου είπε ξέχνα τι και πάψε πια να κλαις. Μα η άλλη ήταν η δική μου. Μα η άλλη ήταν η δική σου. Μέσα από το ύπνο του έφτιαχτη τις γραμμές. Μου λέγε αγάπη μου κοιμήσου. Θα με κοντά σου όταν με χρόνια είναι αμέτρητα, μα είναι η ζωή μικρή. Συνήθισα να σ' αγαπώ, συνήθισες κι εσύ. Μα είναι τα χρόνια ένα δοχείο, ένα φθηνό ξενό δοχείο για δυο στιγμές. Για να χωράει κάπου ο πόνος, τις νύχτες όταν μένω μόνος, τις σιωπές μου να μετράω. Να σε θυμάμαι όταν πονάω, να μου λες θα με κοντά σου όταν με θες. Το παραμύθι τέλειωσε και αρχίζει η ζωή. Να ήταν η αλήθεια σου σαν ψέμα αληθινή. Τι να την κάνω τη ζωή μου, στο παραμύθι θα τη ρίξω να πνίγει. Να παραμυθιαστεί η ψυχή μου, να σε πιστέψει πάλι από την αρχή. Να σε πιστεύει όταν με αγγίζεις, τις νύχτες όταν τσιτηρίζεις.
όταν λες θα είμαι κοντά.